κορυφαίος όλων των εποχών στα 100-200 μέτρα. Ο οποίος έχει βάλει το δικό του πρόγραμμα. Έκανε μια κόρση στο Kingston, θα κάνει εκεί που θέλει για να εμφανιστεί στο Ρίο. Οι άθλητες έχουμε τον Γκάτλιν να είναι πάρα πολύ γρήγορος. Ο Ντεγκράς μένει λίγο πίσω, το δικό Σαβα Πάουελ. Γκέι και Γκάτλιν. Ο Γκάτλιν είναι πολύ δυνατός όπως κουνώνται. Γκάτλιν προηγείται αυτή τη στιγμή. Γκάτλιν θα κερδίσει, δεν έχει κανένα πρόβλημα και Γκάτλιν 9.85. 9.85 κορυφαία επίδοση στον κόσμο για τον Justin Γκάτλιν, ο οποίος μέχρι σήμερα έχει ένα 9.94 από τη Σαγκάη. Σαγκάη όπου είχε κερδίσει. Δείτε εδώ τον Justin Γκάτλιν, ο οποίος έκανε μια καταπληκτική κούρσα από την εκκίνηση, τη μετάβαση, το πικ της ταχύτητάς του και τη διατήρησή της στο τέλος. Ο Justin Γκάτλιν κάνει μια μεγάλη κούρσα, κορυφαία κούρσα φέτος στον κόσμο. Έχει αρνητικό άνεμο 9 μέτρα και 88. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό το πράγμα. Σας λέγαμε ότι ήταν πολύ δυνατός αέρας, γι' αυτό και έπεσε ο Κουνόντε. Και μάλιστα ήταν ένας αέρας κοντά στα 10 μέτρα. Έτσι. Ο Γκάτλιν με 9,88 αντίθετο κάνει 9,85. Αυτό σημαίνει ότι είναι μια κούρσα κάτω από τα 9,80, μια κούρσα στο 9,70 κάτι έτσι και χαμηλό 9,70 κάτι. Δείτε εδώ. Ο Γκάτλιν, πολύ ωραία κούρσα, η μετάβαση. Εδώ 40 με 60 μέτρα το μέγιστο της ταχύτητας και από εδώ πέρα η διατήρηση της ταχύτητας από τους αθλητές. Ο Ρότζερς πάει καλά, ο Σαφα Πάουελ διατηρείται. Δεύτερος ο Πάουελ, τρίτος ο Γκέι. Ανέβηκε και ο Ντεγκράς μαζί με τον Ογκουνόντε στα τελευταία μέτρα. Δείτε εδώ, Justin Γκάτλιν δεξιά, ο Σαφα Πάουελ πηγαίνει και αυτός καλά. Ο Ρότζερς έχει μείνει πίσω, ο Γκέι προσπαθεί να κρατηθεί, ο Ντεγκράς ανεβαίνει από τα 60 μέτρα και μετά. Justin Γκάτλιν τελειώνει την κούρσα. Και ο Justin Γκάτλιν κάνει, ξαναλέω, 9,85 με σχεδόν 10 μέτρα τι να πω, κορυφαία επίθεση στον κόσμο. 9,88-9,94 ο Πάουελ, 9,98 ο Γκέι, 9,99 ο Ρότζερς. Πολύ μεγάλη κούρσα και από τους 4 πρώτους.